Θα δοκιμάσουμε και τα μπιουζίτ και τα άλλα. Λινάτσα. Παλιό λινάτσα. Πιστεύω πως θα πετύχει και με το χαρτί και με το τζιν. Αυτό θα το κάνω και κόλπο. Ναι, ρε, και θα βάλω πολυεστέρα να φτιάξω καμιά λαβή. Αυτό να δεις τι ωραίο σχέδιο θα βγει. Επειδή έχει αραιή λέξη, πιστεύω πως θα βγει πολύ ωραίο σχέδιο. Η λαβή. Όταν την ώρα... Τι δίσκο. Έτσι με αυτό, Θα πάμε εδώ στην Καλυθέα στα καφεδάδικα και θα σηκώσουμε όλες τις λινάτσες. Έχω και κάτι στο χωριό, έχω και κάτι στάμπες από τις ελιές, δεν πειράζει. Εσύ είσαι κάνα τα σταφύλια. Αλλά... Λοιπόν, Μάκη, δεν το κάνουμε επάγγελμα, λέω εγώ, να κονομάμε, Να ξέρουμε πώς θα βγει, Πότε κλείνει, ρε. Πάντα το ίδιο, πάλι μια φορά και τέλος.